Παρακαλώ, πες μου. Και εσύ φταίς, Φρυδερίκη, και εγώ φταίω, ούλοι φταίμενε. Α, ούλα τσούλα. Εξήγησέ μου, για τα φταίμενε εμείς. Γιατί ήμαστον αχάριστοι, αχόρταγοι. Δεν κατέμενε να δοξάζομενε τη μοίρα μας. Τη μοίρα μας που μας τα χάρισενε ούλα. Συνέχισε τη σκέψη σου. Κάτι της πάω να καταλάβω. Είδες που έχει καταντήσει η Ελλάδα. Να διακονάτε παράδες και να το σκέφτονται οι άλλοι. Αν πρέπει να μας εδώσουμε. Έχουμε χάσει δηλαδή, Μανολιό μου, την πίστη μας. Την έχουμε χάσει βέβαια. Όταν παίρνεις δανεικά, πρέπει να βγαίνεις το λόγο σου και να τα γιαγέρνεις στην ώρα τον. Δεν έχω καταλάβει όμως ακόμη. Εμείς πού φταίμενε. Εκάμαμενε θεούς τσιπαράδες. Εξεχάσαμενε το φιλότιμο. Εξεχάσαμενε πως τα χρόνια μας είναι μετρημένα και έχουμε να αποκτήσει τόσο ένα εγωισμό που κι η μύτη μας να πέσει χάμε, δεν την πιάνομε. Ούλος ο κόσμος είναι χρεωμένος στι τράπεζες. Ούλος ο κόσμος χρωστεί και δα τραβά τα μαλλιά του. Όχι, Φρυδερίκη, δεν είναι ούλος ο κόσμος χρεωμένος. Εμείς δεν ήμαστονε. Δεν θέλαμε εμείς χρεωμένα παλάθια. Τούτο να σταναγνωρίζω, Μανολιό μου. Ευτυχώς που δεν μ' άκουσες. Εγώ κάποτες επέμενα να χρεωθούμενε. Εσύ δεν ήθελες. Ας άκουγα. Εδώ θα είχαμε χάσει τον ύπνο μας από τα χρέη. Θυμούμε έλεγες μικιό ταλόνι σου να είναι μοναχικό σου. Λάγε, Φρυδερίκη, λάγε να δοξάσεις τη μοίρα σου που σου πέψανε έναν άντρα που ευχαριστιέται με τα λίγα. Και μορμού. Και σεβαστή κυρία τράπεζα, μου το είπετε και χθες, ναι. Κάθε μέρα με παίρνετε τηλέφωνο. Η καβαλικέψη η μια δόση την άλλη. Το κατέω, το κατέω. Αφού δεν έχω όμως παράδες, ήντα να κάμω. Ήντα να κάμω. Να κόψω το λαιμό μου και να βρω! Θεία Καβρομανόλενα, μα μη στεναχωριέσαι! Όλος ο κόσμος χρωστεί! Όλος ο κόσμος βρίσκεται σε απελπισία! Η μάνα μας έστειλε για να σου κάνουμε κουράγιο! Ανησυχεί πολύ για την υγειά σου, αδερφή της είσαι! Κατέω το ανιψές μου, πως όλοι μ' αγαπάτε! Σας ευχαριστώ πολύ! Την απόφασή μου όμως την πήρα! Μα είτε απόφαση, θεία Καμπουρομανόλενα, θα μας την πεις και μας. Πρέπει οπωσδήποτε να μας την πεις. Τίποτα μην κρατάς κρυφό μέσα σου, πρέπει να μας την πεις. Τριανταφυλιά, γαριφαγιά, βασιλικό. Υπάρχουνε αποφάσεις που δεν μπορούνε να υποθούνε. Είναι μυστικές αποφάσεις. Και συμπαθή κουτσογλώσσι μη! Ετσαφανίστηκε νηθιά μου και μου είτε να μην γκαίω. Τι θα κλαίω, τι θα σκοτωθώ, αν πάθει πάμα κακό. Σταμάτα να κλαις, θα αρχίσει να κλαίω κι εγώ. Βάου, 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 φάου, φάου, φάου. Θα βρεθεί καπουρομανόλε να ηθιά σου. Γι' αυτό σε παρακαλούμε, έλα σα συγκαλά σου. Είναι ο μόνος άνθρωπος που μ' αγάπησε. Είναι ο μόνος άνθρωπος που μου δώτσενε φαϊτό και στέζι. Μη κλαις, σε παρακαλώ, μη κλαις. Βάου, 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 φάου, φάου, φάου. Και ο κουτσοπόδης και οι φίλοι του Μουγγής το λένε.
τα μάτια σου. Δεν θέλω να τα βλέπουν να κλαίνε. Οντεύει μήνας που λείπει από το σπίτι τζι. Τσούλα του τανά τα κάμανε τα χρέη. Ήντα τα άθελανε γρε γυναίκα. Άμα ο άνθρωπος είναι λυσασμένος, το μυαλό του δεν δουλεύει. Μωρέ δουλεύει, αλλά δουλεύει ανάποδα. Μια ζωή τσακωνόμαστονε με την καμπουρομανόλενα. Πάντα ήθελα το κακότζι. Μα εδώ θέλω να βρεθεί και να είναι καλά. Άντρα μου, καλέ μου άντρα, γι' αυτό σ' αγαπώ. Γιατί η καρδιά σου είναι χρυσάφι. Λάγε Φρυδερίκη, λάγε να ποτίσεις το βούι και μουρμού. Εδώ όμως τελειώσανε τα ψώματα. Τούτη ναι, είναι η καλύτερη λύση. Αγαπητή κυρία, τι κάνετε? Τρελαθήκατε! Άσε με ήσυχη κι εσύ! Ξάνιχε τη δουλειά σου! Πάτε να κάνετε στον εαυτό σας κακό! Δεν έχετε το δικαίωμα! Στον εαυτό μου θα κάνω ό,τι θέλω! Δικός μου εαυτός είναι! Κάνετε λάθος! Εγώ θα σας εμποδίσω! Δεν θα σας αφήσω! Μωρέ! Ο διάολος έστειλανε μπροστά μου! Εγώ θέλω να κάνω κακό στον εαυτό μου! Και θα το κάνω! Είστε πολύ όμορφη κυρία! Μη χαλάσετε τα νιάτα σας! Ιντάμε, όμορφη κυρία! Η στραβός είναι η με δουλεύγη! Ούτε τυφλός είμαι, ούτε σας δουλεύω! Είστε μια πολύ ερωτεύσιμη κυρία! Και μ' αρέσετε πολύ! Τα αυτιά μου δεν πιστεύουνε ό,τι ακούνε! Ένας νεαρός μου λέει τέτοια ερωτικά και προκλητικά λόγια! Πετάξτε την πέτρα και ελάτε κοντά μου! Θα σας πω κι άλλα τέτοια όμορφα και αισθησιακά λόγια! Ούτως έσω νεαρός, σίγουρα πιστεύει πως η γραί όρθα έει το ζουμί. Μην είμαι τροζή, πρέπει να το εκμεταλλευτώ! Η αγκαλιά μου είναι ανοιχτή και σας περιμένει! Αλλάξετε γνώμη και δείτε τη ζωή με άλλο μάτι! Τα κάλλη σου και η ομορφιά σου με κάμανε να αλλάξω γνώμη. Βασιλικό, η θιά μας τρελάθηκε τελείως. Ναι, τρενταφυλιά. Τελείως. Τελείως είχα στα μυαλά της. Γίνεται και η ίδια ρεζίλη και μας σαν ψιές της κάνει. Προχθές ήθελε να αυτοκτονήσει από τα χρέη και σήμερα τριγυρνάει στις ακρογιαλιές με τον νεαρό. Κι είναι νεαρός, μπουκιά και συγχώριος και τι τρέλα. Κάθε μια θα τον ήθελε στην αγκαλιά της. Εγώ σίγουρα. Αχ, κι εγώ σίγουρα. Να τον χαϊδεύω, να τον φυλάω στο στόμα. Αχ, κι εγώ σίγουρα. Να του δαγκώνω το σαρκώδη χείλη του. Η θεία μου η καμπουρομανόλενα. Θα ποθάνω, θα αυτοκτονήσω. Δεν σ' απαρνήθηκε η θιά σου, μα είναι ερωτευμένη. Και στα δίχτυα του έρωτα η άμυρη είναι μπερδεμένη. Σ' αγαπάμε κουτσογλώση, μην κάνεις κανένα κακό. Βαου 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 φαου φαου φαου. Χωρίς τη φωτίδα και την αγάπη της θείας μου, η ζωή μου δεν αξίζει πεντά τσατσιστή. Πάμα δεν ατσίζει! Ηρέμησε σε παρακαλούμε και δες καθαρά!
πολύ. Αγαπητή κυρία Καμπουρομανόλενα, σας παρακαλώ. Κυρία Καμπουρομανόλενα, εσύ πριν από λίγο μου λέγες άλλα. Και δά με λες, κυρία Καμπουρομανόλενα. Σας έλεγα αυτά τα άλλα, γιατί έπρεπε να σας κάμω να αλλάξετε γνώμη και να δείτε τη ζωή με άλλο μάτι. Είδα πράμα. Μου τα έλεγες δηλαδή μόνο και μόνο για να μην αυτοκτονήσω. Να βγάλω την πέτρα από το λαιμό μου. Δεν λέω, είσαστε μια αξιοσέβαστη κυρία, αλλά... Είμαι αξιοσέβαστη κυρία. Εσύ έλεγες πριν πως είμαι μια γυναίκα όμορφη και ερωτεύσιμη. Καλή κυρία, κάθε πράγμα στον καιρό του και κολλιώς τον Αύγουστο. Κατέωτο. Το λοιπόν πολύβιε, γρήκα. Αν ήθελα πριν να αυτοκτονήσω μόνο για χρέη, εδώ θέλω να αυτοκτονήσω και για χρέη και για έρωτα! Σας παρακαλώ, σταματήστε! Σταματήστε! Ωχ, βρήκα τον πελά μου! Είδα στα κομμάτια, ήθελα να ανακατωθώ! Τα όσα συμβαίνουνε, Φρυδερίκη, είναι σκέτο ρεζιλίκι. Πάντα τζήτανε μπουνταλού και μπουνταλού συνεχίζει να είναι. Δεν το κατείς. Απούνε γέρος μπουνταλάς από τα νιάτα ντούνε. Κακομύρης ο νεαρός. Ήβρανε τον πελά του. Τον ερωτεύτηκενε η μουχλόγρια και απειλεί πως θα αυτοκτονήσει αν δεν τον επαντρευτεί. Έτσι που πάει, την αυτοκτονία δεν την γλιτούν. Ή από χρέη ή από έρωτα στη θάλασσα θα φουντάρει. Και έχουνε βρει και ανυψέστσι τον πελάτονε. Άυπνεσμένουνε για να έχουνε την έννοια τζι. Είναι μια ιστορία που κοντεύει να καταντήσει σύριαλ. Πάντως έχει πολύ πολύ γέλιο. Ευτυχώς που υπάρχει κυτροζή η Καμπουρομανόλενα και γελά πότε πότε και το χιλάκι μας. Λάγε Φρυδερίκη, λάγε να αρμέξεις την προβάτα και μουρμού. Τριανταφυλιά, γαριφαλιά, βασιλικό. Καλές μου ανιψούδες, σας εκάλεσα να μαζοχτείτε έμπαε για να σας ανακοινώσω κάτι της πολύ ευχάριστο για τη ζωή μου, για το μέλλον μου. Θεία Καμπουρομανόλενα, έχουμε αγωνία να σ' ακούσουμε. Ναι, ναι, έχουμε αγωνία και πολλή περιέργεια. Αγωνία, περιέργεια και πολλά ερωτηματικά. Σ' ακούμε. Θωρείτε τούτο το νεαρό. Τον εθωρείτε! Τον εθωρούμε, θεία. Μα για προχώρα στο προκείμενο. Δε θα διαβάσω κι αν ένα κείμενο. Απόξω μου θα σας τα πω. Α, πες τα απόξω σου. Μη μας εσκάς, ακούμε. Ετούτος ο νεαρός θα γεννεί άντρας μου και θείος σας. Πολύ εσυγκινηθήκανε τα καμάρια μου. Της είπα ερωτόλογα για να τη σώσω από την αυτοκτονία και βρήκα τον πελά μου, καταλαβαίνετε. Αχ, το καταλαβαίνουμε, Πολύβιε, και πολύ χαιρόμαστε. Μα ήντα λέτε, χαίρεστε επειδή βρήκα τον πελά μου. Χαιρόμαστε επειδή σε γνωρίσαμε. Πάρα πολύ χαιρόμαστε. Μια γυναίκα δεν γνωρίζει τέτοιους άντρες κάθε μέρα. Από ό,τι καταλαβαίνω, όμορφες κουπελιές μου, είστε ένα πολύ ερωτιάρικο σόι. Από τη θεία μέχρι τις ανιψιές, είστε όλες ερωτιάρες. Εδώ υπάρχει τώρα το μεγάλο μπέρδεμα. Αρέσεις και στις τρεις μας. Μα ποια θα σε κάνει τώρα δικό της? Ιδού η απορία. Ανιψές, ούλα κι ούλα. Δεν δέχομαι να ανακατωθείτε στην αισθηματική μου ζωή. Δεν γουστάρω να μου κάμετε χαλάστρα. Μα αφού μ' αρέσει, θεία Καμπουρομανόλενα, μ' αρέσει τρελά. Να κάμεις πέτρα την καρδιά σου και να τον εξεχάσεις. Εγώ τον εκαπάρωσα πρώτη
Επομένως, μου ανήκει! Μα και να τον εξεχάσει τρινταφυλιά, θα τον θυμάμαι εγώ. Και του λόγου σου, γαριφαλιά, να κάνεις πέτρα την καρδιά σου και να τον διαγράψεις. Μα και να τον διαγράψει, γαριφαλιά, δεν μπορώ να το διαγράψω εγώ. Μου είναι αδύνατον. Το λοιπόν, τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Και θα τον εξεχάσετε και θα τον διαγράψετε. Τελεία και παύλα. Που λες, Φρυδερίκη μου, είμαι πολύ ευτυχισμένη, πάρα πολύ. Χαίρομαι, κυρία Καμπουρομανόλενα, και εύχομαι ποτέ να μην βρεθεί στον ουρανό σου κι αν ένα συννεφάκι. Πολύ ποιητικό τούτο να πού πες, καλή μου γειτόνισσα. Έχω μάθει πως είναι πολύ όμορφος νεαρός, σκέτος κούκλος. Δε λες πράμα και κατές γιάντα εδημιουργήθηκανε τούτο σας ο κεραυνοβόλος έρωτας. Περίεργη με να μάθω γειτόνισσα, γιάντα. Γιατί ο νεαρός μοιάζει του Κωστή μου. Κωστή μου! Κωστή μου! Και δεν αφήκαμενε σουμιέ για σουμιέ του κρεβατιού που να μην τον εξεχαρβαλώσομενε. Αλήθεια, κυρία Καμπρομανόλενα, του μοιάζει. Κι αμέ το πηγούνι του, να το πηγούνι του έμπαε είναι το ίδιο. Κωστή μου! Κωστή μου! Ελπίζω ο Πολύβιος να σου μοιάζει και σ' άλλα σημεία του κορμιού σου. Κωστή μου! Κωστή μου! Κατά δικός μου. Κακά σου τα πούν τρίτα φιλιά. Δεν έχεις καταλάβει πως έχει συνέχεια καρφωμένα τα μάτια του πάνω μου. Μου φαίνεται, γαριφαλιά, πως είσαι αλήθωρη. Εμένα κοιτάει συνέχεια και το καυτό του βλέμμα με αναστατώνει. Βασιλικό, δεν κατέω αν εσένα αναστατώνει το βλέμμα του. Κατέω όμως πως έπαε τελειώνει η συγγένειά μας. Είναι δικός μου. Να τελειώσει χίλιες φορές η συγγένειά μας. Είναι δικός μου. Δεν είμαστε πια αδερφές. Είμαστε τρεις ξένες. Είναι δικός μου. Είναι δικός μου, δικός μου, δικός μου. Α, δικός μου, δικός μου, δικός μου. Α, δικός μου, δικός μου, δικός μου. Σταματήστε. Δεν χρειάζεται να τσακωνόμαστε. Βρήκα τη λύση. Θα ρίξουμε κλήρο. Τριανταφυλιά, κοπελιά μου, γρήκα. Αν μου κλέψεις τον κούκλο μου, τον Πολύβιό μου, δεν θα σ' αφήσω ούτε πέτρα κληρονομιά. Ούλα θα τα πάρουνε οι αδερφές σου. Αγάπη μου! Μα αφού ρίξαμε κλήρο, θεία Καμπουρομανόλενα, και ο κλήρος έπεσε σε μένα. Για να ήταν σωστά τα πράγματα, έπρεπε να βάλετε και το δικό μου όνομα στην κλήρωση. Δεν το βάλετε όμως και τσα η κλήρωση είναι άκυρη. Θεία, εδώ τελειώνει η συγγένειά μας. Δεν θέλω καθόλου κληρονομιά. Θέλω τον άντρα που έκαμε την καρδιά μου να δακρύσει. Δες τον αφήνω, κοπελιά μου. Να είσαι σίγουρη πως εμένα θα διαλέξει. Γιατί ως γνωστόν η γραία όρθα έει το ζουμί. Έμα, ούτε εγώ στον αφήνω, θεία. Να είσαι σίγουρη πως εμένα θα διαλέξει. Γιατί ως γνωστόν, το φίλι της κοπελιάς καίει και αναστατώνει. Δες τον αφήνω, δες τον αφήνω. Και για να τον προστατέψω από τα νύχια σου, θα τον πάρω
να ταξιδέψουμε στο πέλαγος! Μα πού με πάτε! Σας παρακαλώ! Λόγιε! Λόγιε, αγόρι μου, μεσοπέλαγα! Θα είμαι η γοργόνα σου και θα είσαι ο Μεγαλέξανδρό μου! Κι εσύ ανιψά, μουρμού! Λόγιε, αγόρι μου! Λόγιε! Γράφεις! Γράφεις, μωρέ! Ελάτε, συμπεθάρες! Άι, άι! Πάμε! Τριανταφυλιάκο, παιδιά μου! Βρήκα! Θα μου κλέψεις τον κούκλο μου! Τον Πολύβιό μου! Δεν θα σ' αφήσω ούτε πέτρα κληρονομιά! Ούλα θα τα πάρουνε οι αδερφές σου! Αγάπη μου! Βασιλικό, δεν κατέω αν εσένα στεντώνει το βλέμμα του. Κατέω όμως, έμα δεν μπορώ. Βασιλικό, δεν κατέω αν εσένα στεντώνει το βλέμμα του. Κατέω όμως πως ΠΑΕ τελειώνει η συγγένειά μας. Άντε, το χάσα. Κατέω όμως πως ΠΑΕ τελειώνει η συγγένειά μας. Είναι δικό μου. Βασιλικό, δεν κατέω αν εσένα αναστατώνει το βλέμμα του. Κατέω όμως πως εδώ τελειώνει η συγγένειά μας. Είναι δικός μου. Ωραία, το συγγένειά μας θέλω να το τονίσεις λιγάκι. Βασιλικό, δεν κατέω αν εσένα το δάσκαλο στις δραματικές σχολές. Έχω γνωρίσει πάρα πολλούς ανθρώπους με πολλές ιδιαιτερότητες. Ένας από τους πιο χαρισματικούς από τους μαθητές μου ήταν ο Γιάννης ο Παπαδάκης. Ένας πάρα πολύ αυθόρμητος και αυτοσχεδιαστικός ηθοποιός, δηλαδή ένας ηθοποιός που δεν διεκπεραιώνει μονάχα ένα κείμενο, ένα ρόλο, παραβάζει τις δικές του προσθήκες, παραδημιουργεί ένα χαρακτήρα που να είναι συγγενικός με το δικό του το προσωπικό χαρακτήρα και έτσι κάνει μια δημιουργία αυγατίσματος του ρόλου και του χαρακτήρα που θέλει να ερμηνεύσει. Είναι από τους ηθοποιούς που δεν χρειάζεται καν κείμενο. Δηλαδή, τον έχω δει πολλές φορές με μία απλή φράση να δημιουργεί ένα ολόκληρο έργο που το παίζει με δικά του λόγια αργότερα. Δηλαδή, είναι ένα είδος ηθοποιού της κομέντια Ντελάρτε. Αν ζούσαμε σε εκείνη την εποχή, θα ήταν πραγματικά ένας πολύ σπουδαίος και πολύ χαρισματικός αρλεκίνος. Τώρα δεν είμαστε κοντά. Εγώ τελευταία θέλω να πω τούτο, ότι που λένε πολλές φορές επειδή δεν πάσχω από μετριοφροσύνη, ότι είμαι από τους πολύ καλύτερους, από τους καλούς δασκάλους σε αυτό το είδος. Θα σας πω κάτι, ότι όταν έχεις μαθητές σαν τον Γιάννη τον Παπαδάκη, είσαι σίγουρα καλός δάσκαλος, γιατί αλλιώς δεν μπορείς να κάνεις, όταν ο μαθητής είναι καλός και ο δάσκαλος είναι πολύ καλός. Γεια σου Γιάννη. Χάρηκα πάρα πολύ που ξαναειδωθήκαμε και εδώ είμαι πάντα για σένα, ο φίλος σου και ο... Είναι δικός μου, δικός μου, δικός μου! Α, δικός μου, δικός μου, δικός μου! Α, δικός μου, δικός μου, δικός μου! Ωραία, είναι δικός μου, δικός μου, δικός μου! Α, σε παρακαλώ! Όχι, συγγνώμη. Είναι δικός μου, δικός μου, δικός μου! Α, δικός μου, δικός μου, δικός μου! Α, δικός μου, δικός μου, δικός μου! Είναι δικός μου, δικός μου, δικός μου! Α, δικός μου, δικός μου, δικός μου! Δικός... Είναι δικός μου, δικός μου, δικός μου! Α, δικός μου, δικός μου, δικός μου! Α, δικός μου, δικός μου, δικός μου!